Θα αποδείξω στην ένδοξη αυθεντιά σου τι μπορεί να κατορθώσει μία γυναίκα. 17ος αιώνας. Μια γυναίκα επιλέγει να ξεφύγει από το πεπρωμένο της και να σπάσει τη σιωπή. Να πει μέσα από εικόνες την αλήθεια της. Να εκφραστεί ελεύθερα και να μεταμορφώσει τα σκοτάδια της σε πράξεις, σε δημιουργία. Γεννήθηκε στη Ρώμη. Ήταν το πρώτο από τα 5 παιδιά και η μόνη κόρη του ζωγράφου Οράτσιο Τζεντιλέσκι. Την εποχή εκείνη, ο ρόλος της γυναίκας περιοριζόταν στο σπίτι της, στην οικογένειά της, ενώ η εκπαίδευσή της ήταν εστιασμένη κυρίως σε δεξιότητες χρήσιμες για την καθημερινότητα μιας νοικοκυράς. Η Αρτεμίζια όμως στάθηκε τυχερή. Μεγάλωσε δίπλα στον ζωγράφο πατέρα της, που της επέτρεψε να ασχοληθεί από μικρή ηλικία με την κλίση της. Ο πατέρας της έγινε και δάσκαλός της και έτσι μπορούσε να εξασκηθεί και να δουλέψει με ασφάλεια στο ατελιέ του. Μέσα σε αυτό το προστατευμένο και ελεύθερο από περιορισμούς περιβάλλον, η Αρτεμίζια εξελίσσεται. Το έργο της επηρεάστηκε από το δραματικό ύφος του Καραβάτζο, με έντονο ρεαλισμό, δυναμική χρήση του φωτός και έμφαση στην ανθρώπινη έκφραση. Η εξέλιξή της είναι ραγδαία. Σε ηλικία 16 ετών ζωγραφίζει τον πίνακα «Η Σουζάνα και οι γέροντες». Έναν πίνακα που θα αποδεικνυόταν προφητικός για όσα θα συνέβαιναν τα επόμενα χρόνια. Η ζωή της σημαδεύτηκε από τον βιασμό της το 1611 από τον ζωγράφο Αγκοστίνο Τάσι, που ήταν φίλος και συνεργάτης του πατέρα της. Στη δίκη που ακολούθησε, η Αρτεμίζια, παρόλο που ήταν το θύμα, βασανίστηκε για να εξακριβωθεί αν έλεγε την αλήθεια. Αυτό το γεγονός επηρέασε βαθιά τόσο την προσωπικότητά της, όσο και τα θέματα των έργων της. Παρόλα αυτά, δεν κρύφτηκε από τον κόσμο και τις προκλήσεις της ζωής. Δεν εγκατέλειψε τη ζωγραφική. Το 1612, ο πατέρας της γράφει στη μεγάλη δούκισσα της Φλωρεντίας, Χριστίνα της Λορένης: «Η κόρη μου σπούδασε κοντά μου το επάγγελμα του ζωγράφου. Μέσα σε 3 χρόνια δούλεψε τόσο πολύ, ώστε μπορώ να ισχυριστώ πως κανείς σήμερα δεν μπορεί να παραβγεί μαζί της στα έργα που έχει ήδη φιλοτεχνήσει. Οι πιο μεγάλοι δάσκαλοι της ζωγραφικής δεν φτάνουν τη δική της σοφία». Σε μια εποχή που οι γυναίκες ήταν απίστευτα δύσκολο να ασχοληθούν, πόσο μάλλον να βιοποριστούν από τη ζωγραφική, η Αρτεμίζια υπήρξε η πρώτη γυναίκα που έγινε δεκτή στην Ακαδημία των Τεχνών του Σχεδίου της Φλωρεντίας. Εκεί γνώρισε σπουδαίους καλλιτέχνες, ενώ συγχρόνως ήρθε σε επαφή με όλους τους σημαντικούς ανθρώπους της εποχής, όπως ο Γαλιλαίος και η οικογένεια των Μεδίκων. Η Αρτεμίζια εκφράστηκε με τόλμη, με δυναμισμό, μέσα από τα έργα της. Σταδιακά διαμόρφωσε ένα δικό της, μοναδικό ύφος. Σε πολλά από τα έργα της, όπως ο πίνακας «Η Ιουδίθ αποκεφαλίζει τον Ολοφέρνη», πρωταγωνιστούν δυναμικές θαραλέες γυναικείες μορφές που θεωρούνται διαχρονικά φεμινιστικά σύμβολα. Έτσι, σήμερα η Αρτεμίζια θεωρείται πρωτοπόρος όχι μόνο του μπαρόκ, αλλά και της φεμινιστικής τέχνης. Παρόλο που παντρεύτηκε και έκανε 5 παιδιά, δεν σταμάτησε να δουλεύει ως επαγγελματίας ζωγράφος. Κατάφερε να καταξιωθεί ως μία ανεξάρτητη καλλιτέχνης, να αναγνωριστεί και να αμείβεται πλουσιοπάροχα για τα έργα της. Εργάστηκε σε πόλεις όπως η Φλωρεντία, η Ρώμη, η Νάπολη και το Λονδίνο και παντού η τέχνη της θαυμάστηκε. Ιδιαίτερα από τον 20ο αιώνα και μέχρι τις μέρες μας, το έργο της επανεκτιμήθηκε και σήμερα αναγνωρίζεται ως πρωτοπόρος στη γυναικεία έκφραση μέσα από την τέχνη. Στα έργα της, η ζωγράφος απεικονίζει τον εαυτό της με διάφορους τρόπους. Ως μάρτυρα, ως Αγία Εκατερίνη, ως προσωποποίηση της ζωγραφικής. Φαίνεται πως η ζωγράφος διαρκώς στοχάζεται στο ζήτημα του εαυτού, της θέσης της στον κόσμο, αναζητώντας την αυτογνωσία, μια αυτογνωσία που κατέκτησε λίγο-λίγο μέσα από την επιμονή της, το θάρρος της και το πάθος της για την τέχνη.
Το 1655 η ζωγράφος θα ζωγραφίσει ξανά τη Σουζάννα και τους γέροντες, όπως είχε κάνει και στην ηλικία των 16 ετών. Σε αυτόν τον όψιμο πίνακα όλα παραμένουν σχεδόν ίδια. Μόνο η στάση και η ενέργεια της Σουζάννας έχει αλλάξει, αντικατοπτρίζοντας την εσωτερική αλλαγή της Αρτεμίζια, την επαγγελματική της επιτυχία, αλλά και τη δύναμή της να αντιμετωπίζει τους κινδύνους με σοφία και σύνεση. Ή, για να το πούμε με τα δικά της λόγια, να τι μπορεί να κατορθώσει μια γυναίκα που κρύβει στο στήθος της την ψυχή του Καίσαρα.